ρωτήσω εάν εσείς καταλαβαίνετε ότι το γεγονός ότι η έξαρση ενός λόγου που φεύγει από τον πατριωτισμό, περνάει στον εθνικισμό, φλερτάρει με τον φασισμό, τον έθνοφιλετισμό και καταλήγει στον ναζισμό, είναι κάτι το οποίο ο χώρος τον οποίο υπηρετήσατε με σθένος για χρόνια έφερε πάλι στο προσκήνιο. Γιατί μπήκατε στην πολιτική? Ο χώρος που υπηρέτησα για χρόνια και που εγώ υπηρετώ ακριβώς τις ιδέες, δεν έχω αλλάξει καμία, δεν έχει να κάνει καμία σχέση ούτε με τον φασισμό, ούτε με τον ολοκληρωτισμό, πολλό μάλλον με τον ναζισμό. Ναι. Εγώ δεν έχω υποστηρίξει αντιδημοκρατικές ιδέες στη ζωή μου ποτέ. Μου αρέσει η ελευθερία του λόγου και υπερασπίζω με τα πάντα την κοινοβουλευτική δημοκρατία. Όχι τώρα, πάντα. Άρα λοιπόν αυτό όλο δεν ισχύει. Τι έχει συμβεί στην πραγματικότητα? Δυστυχώς στην Ελλάδα της μεταπολιτεύσεως, όπου ισχύει η λεγόμενη ιδεολογική ηγεμονία της αριστεράς, ταυτίσαμε ως κοινωνία τον οποιοδήποτε μιλούσε για σημαία, για πατρίδα, για θρησκεία, για ιστορία, τον ταυτίσαμε με την άκρα δεξιά. Τρομερό λάθος. Τρομερό λάθος. Βεβαίως και δεν είναι ακροδεξιός όποιος ακούει τον εθνικό ύμνο και δακρύζει. Τότε θα ήταν ακροδεξιές όλες οι ΗΠΑ που παίζει το εθνικό ύμνο το πρωί με το βράδυ. Βεβαίως και δεν είναι ακροδεξιός κάποιος που λέει ζήτω η Ελλάδα και το παραδέχεται. Θα ήταν όλοι οι Γάλλοι που ακούσαν εκεί βίβλα Αφγάνες και τρελαίνονται. Βεβαίως και δεν είναι ακροδεξιός που υπερασπίζεται την ελληνική παράδοση. Αυτά είναι τμήματα τα οποία πρέπει να υπερασπιστούμε όλοι μας και δεν πρέπει να τα χαρίσουμε στα άκρα σε καμία περίπτωση. Να σας πάω και λίγο δια της πλαγίας οδού, παρά το γεγονός ότι λέγεται ευθέως, και να σας την κοπανίσω ευθέως. Δηλαδή να σας πω, βγαίνετε ως πατριώτης, διότι δεν θα πείτε ότι είστε ακροδεξιός, πολλό δε μάλλον δεν θα πείτε ότι είστε φασίστας. Ναζιστής δεν είστε. Όχι, δεν είμαι ακροδεξιός. Η ακροδεξιά έχει αντικοινοβουλευτικά χαρακτηριστικά. Εγώ σας λέω, όχι τώρα, ήμουν πάντα υπέρ της δημοκρατίας. Ωραία. Συνεπώς θα καταλήγαμε στο γεγονός ότι είστε ένας εντόνως πατριωτικά εμφορούμενος από συναισθήματα. Όχι, είμαι δεξιός. Καθαρά. Λοιπόν, είμαι δεξιός. Και δεν το ντρέπομαι καθόλου γι' αυτό. Τι ορίζει τον δεξιό? Είναι ο άνθρωπος ο οποίος σέβεται την παράδοση, του αρέσει το τρίπτυχο πατρίς, θρησκεία, οικογένεια και δεν ντρέπεται γι' αυτό, δεν το θεωρεί χουντικό. Ναι. Είναι αυτός ο οποίος ακούει εθνικό ύμνο και συγκλονίζεται, συγκινείται. Είναι αυτός ο οποίος βλέπει πράγματα από την ελληνική ιστορία και τα θαυμάζει και θέλει να τα περάσει και στα παιδιά του. Είναι αυτός ο οποίος σέβεται τις παραδοσιακές αξίες αυτού του τόπου. Ναι. Είναι αυτός λοιπόν ο οποίος δεν νομίζει ότι ο μοντερνισμός είναι τα πάντα ή ότι πρέπει να γκρεμίσουμε κάθε το ελληνικό για να γίνουμε, ξέρω εγώ, κοσμοπολίτες. Που περιγράφεται έναν παπά του ΕΑΜ. Καλά, τώρα. Που περιγράφεται έναν παπά του ΕΑΜ. Ο παπάς για να ήταν στο ΕΑΜ, ποια περίοδο? Αν μιλάμε το ΕΑΜ την περίοδο της ναζιστικής κατοχής, αν δηλαδή μου λέτε για την περίοδο που ο παπάς που αναφέρεστε μπήκε στο ΕΑΜ για να πολεμήσει τους Γερμανούς, εντάξει, εκεί μπήκαν και πάρα πολλοί πατριώτες στο ΕΑΜ. Αν θέλετε να πάτε στη μετέπειτα περίοδο του 46-49, τότε όχι. Οικονομικά χαρακτηριστικά έχει η δεξιά ιδεολογία? Βεβαίως, είναι φιλελεύθερη. Είναι φιλελεύθερη η δεξιά ιδεολογία. Η δεξιά ιδεολογία πιστεύει στην ιδιωτική πρωτοβουλία, πιστεύει στην ελεύθερη οικονομία, πιστεύει σε αυτό που είναι το ανάποδο του κομμουνισμού, στο λεγόμενο κεντρικό σχεδιασμό της οικονομίας. Βρίσκεται διαφορές μεταξύ του φιλελευθερισμού και του νεοφιλελευθερισμού? Ο νεοφιλελευθερισμός έχει την εξής ειδοποιώ διαφορά. Είναι η ακραία εκδοχή του φιλελευθερισμού. Ο φιλελευθερισμός δεν οδηγεί τις κοινωνίες στη διάλυση. Ναι. Σέβεται την ιδέα του κράτους ως ρυθμιστικού παράγοντα του συστήματος. Ενώ ο νεοφιλελευθερισμός περίπου το σβήνει. Εγώ λέω τι θέλω. Εγώ θέλω το κράτος να είναι σκληρός διαιτητής, να βάζει κανόνες, αλλά δεν το θέλω επιχειρηματία. Ενώ ο φιλελευθερισμός τον βγάζει τελείως έξω. Αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην πατρίδα μας είναι φιλελεύθερο ή νεοφιλελεύθερο? Στην Ελλάδα εδώ. Διότι κατά πως φαίνεται και δημοσιονομικά. Για την Ελλάδα μιλάμε. Για την Ελλάδα μιλάμε. Σοβιετικό σύστημα έχουμε.